κερκυραϊκά. Όλα αυτά έγιναν κατά τη διάρκεια του πολέμου. Τον άρχισαν οι Αθηναίοι και οι Πελοποννήσιοι, καταγγέλλοντας τις 30χρονες σπονδές, τις οποίες είχαν κάνει, μετά την επανάσταση της Εύβοιας. Θα εκθέσω πρώτα ποιοι ήσαν οι λόγοι και οι διαφορές που οδήγησαν στον πόλεμο, για να μην αναρωτιέται κανείς αργότερα, για ποια αιτία οι Έλληνες περιπλέχτηκαν σε τόσο μεγάλο πόλεμο. Η πραγματική, βέβαια, αλλά ανομολόγητη αιτία, ήταν, καθώς νομίζω, το ότι η μεγάλη ανάπτυξη της Αθήνας φόβησε τους Λακεδαιμόνιους και τους ανάγκασε να πολεμήσουν. Αλλά οι λόγοι τους οποίους πρόβαλαν τα δύο μέρη, για να λύσουν τις σπονδές και να αρχίσουν τον πόλεμο, ήσαν οι εξής: η Επίδαμνος είναι πολιτεία που βρίσκεται στο δεξί χέρι καθώς μπαίνει κανείς στον Ιόνιο κόλπο, και γειτονεύει με τους βαρβάρους Ταυλαντίους, που ανήκουν στην Ηλυρική φυλή. Οι Κερκυραίοι την είχαν χτίσει, αποικία τους, αλλά ιδρυτής της ήταν ο Φάλιος του Ερατοκλείδου, Κορίνθιος στο γένος, απόγονος του Ηρακλή. Κατά το αρχαίο έθιμο, οι Κερκυραίοι τον είχαν μετά καλέσει από την Μητρόπολη για την περίσταση. Μεταξύ των Απίκων ήσαν και μερικοί Κορίνθοι και άλλοι Δωριείς. Με τον καιρό η Επίδαμνος έγινε πολιτεία ισχυρή και πολυάριθμη, αλλά μετά από εμφύλιους παραγμούς, που κράτησαν, καθώς λέγεται, πολλά χρόνια, ένας πόλεμος με τους γειτονικούς βαρβάρους, κατάστρεψε την δύναμη της Επιδάμνου και την στέρισε από την ισχύ της. Λίγα χρόνια προτού αρχίσει ο σημερινός πόλεμος, ο λαός της Επιδάμνου εξόρισε τους ολιγάρχικους, οι οποίοι ενώθηκαν με τους βαρβάρους και έκαναν ληστρικές επιδρομές εναντίον της πολιτείας, και από στεριά, και από θάλασσα. Οι κάτοικοι της βρέθηκαν σε δύσκολη θέση και έστειλαν πρέσβη στην Κέρκυρα, που ήταν μητρόπολη τους, ζητώντας της να μην παρακολουθεί αδιάφορη την σιγανή καταστροφή τους, αλλά να τους βοηθήσει να συμβιβαστούν με τους εξόριστους και να κάνουν ειρήνη με τους βαρβάρους. Οι Επιδάμνοι πρέσβεις παρουσίασαν τα αιτήματά τους, καθισμένοι σαν οικέτες στο ναό της Ήρας, αλλά οι Κερκυραίοι δεν δέχτηκαν την οικεσία τους και τους αποπέμψαν άπρακτους. Όταν οι Επιδάμνοι έμαθαν ότι δεν έπρεπε να περιμένουν καμιά βοήθεια από την Κέρκυρα, μη ξέροντας τι να κάνουν για να αντιμετωπίσουν την κατάσταση, έστειλαν στους Δελφούς για να ρωτήσουν τον Θεό αν έπρεπε να παραδώσουν την πολιτεία τους στους Κορινθίους, που ήσαν ιδρυτές της, και να προσπαθήσουν να επιτύχουν κάποια προστασία. Ο Θεός αποκρίθηκε να παραδώσουν την πόλη τους στους Κορίνθιους και να τους αναγνωρίσουν οι ηγεμόνες τους. Οι Επιδάμνοι πήγαν στην Κόρινθο και, κατά την παραγγελία του Μαντίου, παραδώσαν την πόλη τους στους Κορινθίους, αναφέροντας τον χρησμό, υπενθυμίζοντας ότι ο ιδρυτής της Επιδάμνου ήταν Κορίνθιος, και ζητώντας να μην αδιαφορήσουν οι Κορίνθιοι για την τύχη τους, αλλά να τους βοηθήσουν. Οι Κορίνθιοι υποσχέθηκαν να βοηθήσουν, τόσο επειδή ήταν δικαίωμά τους, αφού πίστευαν ότι η Επίδαμνος ήταν δική τους αποικία, όσο και των Κερκυραίων, όσο και επειδή μισούσαν τους Κερκυραίους, οι οποίοι, αν και δικοί τους άπικοι, παραμελούσαν την Μητρόπολη τους. Και πραγματικά οι Κερκυραίοι, ούτε στις κοινές δημόσιες τελετές τους έδιναν τα συνηθισμένα δώρα, ούτε στις θυσίες πρόσφεραν σε Κορίνθιο τις πρώτες τιμές, όπως κάνουν οι άλλες αποικίες, αλλά τους περιφρονούσαν, γιατί τότε η Κέρκυρα ήταν από τις πλουσιότερες ελληνικές πολιτείες και ισχυρότερη από την Κόρινθο σε πολεμικό εξοπλισμό. Όσο για το ναυτικό, καφιόνταν ότι είχαν μεγάλη υπεροχή, επειδή οι Φεάκες, πρώτοι κάτοικοι της Κέρκυρας, ήσαν ονομαστοί για την ναυτική τους τέχνη. Αυτό άλλωστε τους έκανε να οργανώσουν τις ναυτικές τους δυνάμεις και είχαν στόλο ισχυρό. Όταν άρχισε ο πόλεμος, είχαν 120 καράβια. Οι Κορίνθοι, έχοντας όλες αυτές τις αφορμές, έστειλαν ευχαρίστως βοήθεια στην Επίδαμνο, διατάζοντας φρουρά από Αμβρακιώτες, Λευκαδίητες και δικούς τους, να συνοδεύσουν όσους επίκους θήτα αποφάσιζαν να πάνε στην Επίδαμνο. Πορεύτηκαν από Στεριά έως την Απολωνία, αποικία των Κορινθίων, από φόβο των Κερκυραίων, που θα τους είχαν εμποδίσει, αν είχαν πάει από θάλασσα. Όταν οι Κερκυραίοι έμαθαν ότι οι άπικοι και στρατιώτες είχαν φτάσει στην Επίδαμνο, και ότι η αποικία είχε παραδοθεί στην Κόρινθο, εξοργίστηκαν και έστειλαν μια μοίρα 25 καράβια, που αργότερα την ενίσχυσαν με άλλα πλοία, ζητώντας απειλητικά από τους Επιδάμνιους να διώξουν την Κορινθιακή φρουρά και τους νέους απίκους, και να δεχθούν πάλι τους εξορίστους. Οι εξόριστοι αυτοί είχαν πάει στην Κέρκυρα, όπου είχαν δείξει τους τάφους των προγόνων τους, για να αποδείξουν την συγγένειά τους, και είχαν ζητήσει βοήθεια,
για να γυρίσουν στην πατρίδα τους. Αλλά οι Επιδάμνιοι δεν δέχτηκαν κανέναν από τους όρους, και τότε οι Κερκυραίοι εκστράτευσαν εναντίον τους με 40 καράβια. Είχαν μαζί τους εξορίστους Επιδαμνίους για να τους αποκαταστήσουν και τους Ηλύριους με τους οποίους είχαν συμμαχήσει. Στρατοπέδευσαν μπροστά στην Επίδαμνο και έβγαλαν προκήρυξη ότι όσοι Επιδάμνιοι και ξένοι ήθελαν, μπορούσαν να φύγουν απείραχτοι, οι δε μη θα τους θεωρούσαν εχθρούς. Η προκήρυξη δεν είχε κανένα αποτέλεσμα, και τότε οι Κερκυραίοι άρχισαν την πολιορκία της πολιτείας, που είναι χτισμένη σε ισθμό. Στο μεταξύ οι Κορίνθοι, που είχαν ειδοποιηθεί από αποσταλμένους ότι η Επίδαμνος πολιορκείται, άρχισαν να ετοιμάζουν εκστρατεία και προκήρυξαν νέα αποστολή απίκων. Όποιος ήθελε μπορούσε να φύγει και θα είχε τα ίδια ακριβώς δικαιώματα με τους πολίτες της Επιδάμνου. Όσοι δεν θα ήθελαν να φύγουν αμέσως, αλλά επιθυμούσαν να πάνε αργότερα στην Επίδαμνο, μπορούσαν να περιμένουν, καταθέτοντας εγγύηση 50 κορινθιακές δραχμές. Πολλοί ήσαν εκείνοι που έφυγαν, αλλά και πολλοί εκείνοι που κατάθεσαν εγγύηση. Οι Κορίνθοι ζήτησαν και από τα μέγαρα βοήθεια, ναυτική συνοδεία, μήπως οι Κερκυραίοι τους εμποδίσουν με τον στόλο τους. Τα μέγαρα άρχισαν να ετοιμάζουν 8 καράβια, και οι παλείς της Κεφαληνίας 4. Οι Κορίνθοι ζήτησαν βοήθεια και από την Επίδαυρο, που τους έστειλε 5 καράβια, από την Ερμιόνη που τους έστειλε 1, από την Τριζίνα που έστειλε 2, από την Λευκάδα που τους έστειλε 10, και από τους Αμβρακιώτες που έστειλαν 8. Από τους Θηβαίους και τους Φλιασίους ζήτησαν χρήματα, και από τους Ηλίους, και χρήματα και καράβια, χωρίς πληρώματα. Οι ίδιοι οι Κορίνθοι ετοίμαζαν 30 καράβια και 3.000 οπλίτες. Όταν οι Κερκυραίοι πληροφορήθηκαν όλες αυτές τις προετοιμασίες, έστειλαν στην Κόρινθο πρέσβεις, που πήραν μαζί τους αντιπροσώπους της Σπάρτης και της Σικιώνος, και ζήτησαν από τους Κορίνθιους να αποσύρουν τον στρατό τους και τους απίκους από την Επίδαμνο, αφού δεν είχαν κανένα δικαίωμα επάνω στην πολιτεία. Πρόσθεσαν όμως ότι, αν οι Κορίνθοι ισχυριστούν ότι έχουν δικαιώματα, τότε θα ήσαν πρόθυμοι να υποβάλουν την διαφορά τους σε διατησία, στην Πελοπόννησο, από πόλεις που θα τις όριζαν από συμφώνου και οι δύο. Την απικία θα την κρατούσε εκείνος από τους δύο, στον οποίο θα επιδικαζόταν. Είπαν επίσης ότι ήσαν πρόθυμοι να υποβάλουν την διαφορά τους, στο μαντίο των Δελφών. Πόλεμο δεν ήθελαν να αρχίσουν, αλλά σε αντίθετη περίπτωση, θα αναγκάζονταν, είπαν, και αυτοί, κάτω από την πίεση της ανάγκης, και για να προστατέψουν τα συμφέροντά τους, να ανατρέψουν τις συμμαχίες τους και να συμμαχήσουν με άλλους, τους οποίους δεν ήθελαν για φίλους. Οι Κορίνθοι τους αποκρίθηκαν ότι, αν οι Κερκυραίοι αποσύρουν από την Επίδαμνο και τον στόλο τους και τους βαρβάρους, τότε θα ήταν πρόθυμοι να συζητήσουν, και τούτο επειδή δεν θα ήταν ανεκτό η Επίδαμνος να πολιορκείται, ενώ θα γίνεται η διατησία. Οι Κερκυραίοι αποκρίθηκαν ότι δέχονται, εάν και οι Κορίνθοι ανακαλέσουν τους δικούς τους από την Επίδαμνο. Πρόσθεσαν ότι δέχονται επίσης να μείνουν επιτόπου οι δύο παρατάξεις, αλλά αν γίνει ανακοχή, έως ότου τελειώσει η διατησία. Οι Κορίνθοι όμως, δεν δέχτηκαν καμιά από τις προτάσεις, αλλά, όταν ο στόλος τους ετοιμάστηκε, και έφτασαν και οι σύμμαχοί τους, έστειλαν πρώτα ένα κήρυκα για να κηρύξει τον πόλεμο στους Κερκυραίους, και ξεκίνησαν για την Επίδαμνο, με 75 καράβια και 2.000 οπλίτες, για να πολεμήσουν τους Κερκυραίους. Αρχηγοί του στόλου ήσαν, ο Αριστεύς του Πελίχου, ο Καλικράτης του Καλίου, και ο Τιμάνορ του Τιμάνθους. Αρχηγοί του στρατού ήσαν, ο Αρχέτιμος του Ευρυτήμου και ο Ισαρχίδης του Ισάρχου. Όταν έφτασαν στο Άκτιον, της ανακτόριας γης, όπου βρίσκεται ο ναός τους Απόλλωνος, στο στόμιο του Αμβρακικού κόλπου, οι Κερκυραίοι τους έστειλαν με βάρκα ένα κήρυκα, για να τους αποτρέψουν να προχωρήσουν εναντίον τους. Ταυτόχρονα επιβίβασαν τα πληρώματά τους στα καράβια που είχαν ετοιμάσει, ενισχύοντας τα παλιά με αρμούς, ώστε να είναι πλόιμα, και επισκευάζοντας τα άλλα. Όταν ο κήρυκας γύρισε, χωρίς να τους φέρει ικανοποιητική απάντηση των Κορινθίων, τα καράβια τους, 80 τον αριθμό, γιατί άλλα 40 πολιορκούσαν την Επίδαμνο, ήσαν έτοιμα, έπλευσαν εναντίον του εχθρού, παρατάχθηκαν και ναυμάχησαν. Νίκησαν οι Κερκυραίοι, και βούλιαξαν 15 κορινθιακά καράβια. Συνέπεσε την ίδια μέρα, οι Κερκυραίοι που πολιορκούσαν την Επίδαμνο, να την αναγκάσουν να παραδοθεί, με όρο, οι ξένοι άπικοι να πουληθούν δούλοι, και οι Κορίνθοι άπικοι να μείνουν εχμάλωτοι, έως ότου πάρουν νεότερη απόφαση.
μετά την ναυμαχία, οι Κερκυραίοι έστησαν τρόπαιο στο ακρωτήριο Λευκήμη της Κέρκυρας και σκότωσαν όλους τους άλλους αιχμαλώτους, εκτός από τους Κορινθίους, τους οποίους φυλάκισαν. Αργότερα, όταν οι Κορίνθοι και οι σύμμαχοί τους, νικημένοι έφυγαν, επιστρέφοντας στις πολιτείες τους, οι Κερκυραίοι κυριάρχησαν σε όλη εκείνη την περιοχή. Πήγαν στην Λευκάδα, Κορινθιακή αποικία, και ρήμαξαν την γη, και πυρπόλησαν την Κυλίνη, λιμάνι των Ηλίων, επειδή είχαν βοηθήσει την Κόρινθο με καράβια και χρήματα. Για μεγάλο χρονικό διάστημα μετά την ναυμαχία, οι Κερκυραίοι κυριαρχούσαν στο πέλαγος εκείνο, κάνοντας επιδρομές εναντίον των συμμάχων της Κορίνθου, και βλάπτοντάς τους, έως ότου οι Κορίνθοι, επειδή υπόφεραν οι σύμμαχοί τους, έστειλαν στρατό και στόλο, και έστησαν στρατόπεδα στο Άκτιον, και στο ακρωτήριο Χιμέριο της Θεσπρωτίδος, για να προστατεύσουν την Λευκάδα και τις άλλες συμμαχικές πολιτείες. Οι Κερκυραίοι έστησαν και αυτοί στρατόπεδο στην Λευκήμη, όπου είχαν στόλο και στρατό. Κανείς όμως από τους δύο αντιπάλους δεν έκανε επίθεση. Όλο το καλοκαίρι έμειναν αντιμέτωποι, και όταν ήρθε ο χειμώνας, γύρισαν ο καθένας στη βάση του. Για 2 ολόκληρα χρόνια οι Κορίνθοι, οργισμένοι με τον πόλεμο της Κέρκυρας, ναυπηγούσαν καράβια, και ετοίμαζαν με όλες τους τις δυνάμεις, ναυτική εκστρατεία. Ναυτολογούσαν πληρώματα, από την Πελοπόννησο και από την υπόλοιπη Ελλάδα, προσφέροντας καλό μισθό. Άμα πληροφορήθηκαν τις προετοιμασίες αυτές, οι Κερκυραίοι, που δεν είχαν συμμαχία με καμιά ελληνική πόλη, ούτε ήσαν μέλη της Αθηναϊκής ή της Σπαρτιάτικης Συμμαχίας, φοβήθηκαν και αποφάσισαν να έρθουν στην Αθήνα, να επιδιώξουν να γίνουν σύμμαχοι, και να προσπαθήσουν να επιτύχουν κάποια βοήθεια. Αλλά και οι Κορίνθοι, όταν το έμαθαν, ήρθαν και αυτοί στην Αθήνα με πρεσβεία, για να εμποδίσουν να βοηθήσει ο Αθηναϊκός στόλος τον Κερκυραϊκό, πράγμα που θα τους εμπόδιζε να τερματίσουν νικηφόρα τον πόλεμο. Έγινε εκκλησία του Δήμου, και η κάθε πλευρά είπε τα επιχειρήματά της. Οι Κερκυραίοι είπαν περίπου τα ακόλουθα. Αθηναίοι. Όσοι έρχονται, σαν και μας τώρα, να ζητήσουν βοήθεια από άλλους, χωρίς να τους έχουν προσφέρει ποτέ μεγάλες υπηρεσίες, και χωρίς να είναι σύμμαχοί τους, σωστό είναι να τους αποδείξουν, πρώτον, ότι η παροχή της βοήθειας είναι συμφέρουσα, ή τουλάχιστον δεν είναι επιζήμια, και δεύτερον, ότι η βοήθεια αυτή θα προκαλέσει ευγνωμοσύνη. Αν δεν κατορθώσουμε να αποδείξουμε ούτε το ένα ούτε το άλλο, τότε δεν πρέπει να πικραθούμε, αν αποτύχουμε στην προσπάθειά μας. Οι Κερκυραίοι όμως, που μας έστειλαν για να ζητήσουμε την συμμαχία σας, έχουν την πεποίθηση ότι μπορούν και τα δύο αυτά να σας εγγυηθούν. Το γεγονός είναι ότι, η έως τώρα πολιτική μας απέναντι σας, είναι παράλογη και διόλου εξυπηρετική, για τα παρόντα συμφέροντά μας. Και τούτο επειδή, ενώ δεν θελήσαμε ποτέ να συμμαχίσουμε στο παρελθόν με κανέναν, ερχόμαστε σήμερα, να ζητήσουμε εμείς την συμμαχία σας. Η πολιτική μας βέβαια αυτή, μας οδήγησε να αναλάβουμε μόνοι, τον πόλεμο εναντίον της Κορίνθου. Έτσι, εκείνο που άλλοτε θεωρούσαμε σοφροσύνη, δηλαδή να μην μετέχουμε σε συμμαχίες, για να μην διατρέχουμε κινδύνους, που θα ήσαν συνέπεια της πολιτικής άλλων, είναι τώρα αφροσύνη και αιτία αδυναμίας. Είναι αλήθεια, βέβαια, ότι μόνοι μας, χωρίς καμιά αβοήθεια, νικήσαμε τους Κορινθίους, στην ναυμαχία που έγινε. Αλλά τώρα που άρχισαν να ετοιμάζονται εναντίον μας, με δυνάμεις από όλη την Πελοπόννησο και την υπόλοιπη Ελλάδα, βλέπουμε ότι δεν θα μπορέσουμε να αντεπεξέλθουμε μόνοι μας εναντίον τους, με τις δυνάμεις μας, και ότι θα κινδυνεύσουμε τα έσχατα, αν μας νικήσουν. Βρισκόμαστε στην ανάγκη να ζητήσουμε βοήθεια, και από σας και από οποιουσδήποτε άλλους, και θα πρέπει να μας συγχωρηθεί το ότι, σφάλαμε πρωτήτερα, περισσότερο από αφροσύνη, παρά από εχθρότητα, και ερχόμαστε τώρα να ζητήσουμε πράγματα αντίθετα προς την προηγούμενη πολιτική μας. Αν δεχθείτε την πρότασή μας, τότε η ανάγκη στην οποία βρισκόμαστε, θα αποδειχθεί για σας ευτυχή συγκυρία, που θα σας ωφελήσει πολλαπλά. Πρώτα, θα βοηθήσετε μια πολιτεία που, ενώ δεν αδικεί κανέναν, αδικείται. Ύστερα, αν μας δεχθείτε στην συμμαχία σας, τώρα που κινδυνεύουν τα ζωτικότερα συμφέροντά μας, θα εξασφαλίσετε την αιώνια ευγνωμοσύνη μας. Τέλος, είμαστε η μεγαλύτερη ναυτική δύναμη, μετά από σας. Σκεφτείτε πόσο μοναδική θα είναι η επιτυχία σας ή, αν θέλετε, η πίκρα των εχθρών σας, αν μια πολιτεία, για την συμμαχία της οποίας θα είσαστε έτοιμοι να ξοδέψετε πολλά χρήματα,
και θα της είχατε και μεγάλη ευγνωμοσύνη, έρχεται απρόσκλητη να προσφέρει την συμμαχία της, χωρίς κινδύνους και δαπάνες για σας, και σας εξασφαλίζει την εκτίμηση των άλλων, την ευγνωμοσύνη εκείνων που θα προστατέψετε, και την ενίσχυση την δική σας. Σπάνια έτυχε να προσφέρονται ποτέ ταυτόχρονα τόσα πλεονεκτήματα, αλλά και σπάνια παρουσιάστηκαν άνθρωποι που έχουν ανάγκη μιας συμμαχίας, οι οποίοι όμως προσφέρουν σε εκείνους από τους οποίους ζητούν βοήθεια, ίση ασφάλεια και τιμή, με εκείνη που θα λάβουν. Αν κανείς από σας νομίζει ότι ο πόλεμος στον οποίο μπορούμε να σας φανούμε χρήσιμοι δεν θα γίνει, πλανάτε, και δεν καταλαβαίνει ότι οι Λακεδαιμόνιοι, επειδή σας φοβούνται, επιδιώκουν τον πόλεμο, ότι οι Κορίνθοι, οι οποίοι είναι εχθροί σας, έχουν μεγάλη επιρροή απάνω τους, και ότι ο σημερινός εναντίον μας πόλεμος είναι προετοιμασία της εναντίον σας αναμέτρησης, και τούτο για να μην μπορέσουμε, κινημένοι από κοινή έχθρα, να συγκροτήσουμε κοινό μέτωπο εναντίον τους, προτού κατορθώσουν ένα από τα δύο, ή να μας εξασθενήσουν, ή να ενισχυθούν. Χρέος μας είναι να τους προλάβουμε, εμείς προσφέροντας την συμμαχία μας, και εσείς δεχόμενοι την προσφορά μας. Θα προλάβουμε έτσι τα σχέδια τους, αντί να προσπαθήσουμε να τα ματαιώσουμε εκ των υστέρων. Αν όμως, οι Κορίνθιοι σας πούν, ότι δεν είναι δίκαιο να δεχθείτε στην συμμαχία σας απίκους δικούς τους, ας μάθουν ότι, κάθε απικία που ευεργετείται από την Μητρόπολίτης, την τιμάει, ενώ αν βλάπτεται από την Μητρόπολίτης, τότε αποξενώνεται από αυτήν. Οι άπικοι δεν ξενιτεύονται για να γίνουν δούλοι εκείνων που μένουν στην Μητρόπολη, αλλά για να είναι ίσοι με αυτούς. Το ότι μας αδίκησαν είναι φανερό. Ενώ τους προτείναμε διατησία για το ζήτημα της Επιδάμνου, προτίμησαν να ικανοποιήσουν τις διεκδικήσεις τους καταφεύγοντας στη βία, παρά να δεχτούν ειρηνική διαδικασία. Η συμπεριφορά τους απέναντι σε μας, οι οποίοι έχουμε κοινή καταγωγή, ας είναι για σας δίδαγμα, ώστε ούτε να παρασυρθείτε, αν προσπαθήσουν να σας εξαπατήσουν, ούτε να τους βοηθήσετε, αν σας το ζητήσουν φανερά. Σκεφτείτε ότι διασφαλέστερα, εκείνος ο οποίος δεν δημιουργεί στον εαυτό του αίτια μετάνοιας, επειδή ευνόησε τους αντιπάλους του. Αν μας δεχτείτε στην συμμαχία σας, δεν θα παραβείτε τις σπονδές ειρήνης που έχετε με τους Λακεδαιμονίους, αφού δεν είμαστε σύμμαχοι κανενός. Η συνθήκη ορίζει ότι, όσες ελληνικές πόλεις δεν ανήκουν σε καμιά συμμαχία, είναι ελεύθερες να προσχωρήσουν σε όποιαν από τις δύο παρατάξεις θέλουν. Και θα ήταν τερατώδες, αν οι Κορινθίοι, που πάνε και ναυτολογούν πληρώματα, όχι μόνο μεταξύ των συμμάχων τους, αλλά και σε όλη την άλλη Ελλάδα, και μάλιστα μεταξύ των δικών σας υπηκόων, μας εμποδίσουν να μπούμε στην δική σας συμμαχία, ή να δεχτούμε βοήθεια από πουδήποτε, και να θεωρήσουν ότι είναι έγκλημα το αίτημά μας, αν το δεχθείτε. Πολύ πιο δίκαια παράπονα θα έχουμε εμείς, αν δεν μας δεχτείτε, γιατί εμάς θα μας αποθήσετε την ώρα που κινδυνεύουμε, και δεν είμαστε εχθροί σας, ενώ αυτοί, που και εχθροί σας είναι, και επιτιθέμενοι, αντί να τους εναντιωθείτε, θα ανεχθείτε να ντουλήσουν αδύναμοι από τη δική σας ηγεμονία. Τούτο όμως δεν είναι δίκαιο, γιατί θα πρέπει, ή να τους εμποδίσετε να στρατολογούν μισθοφόρους μεταξύ των συμμάχων σας, ή να μας στείλετε και μας όση βοήθεια νομίζετε ότι χρειάζεται. Και το καλύτερο θα ήταν, να μας δεχτείτε φανερά στην συμμαχία σας, και να μας βοηθήσετε. Όπως σας είπαμε στην αρχή, πολλά είναι τα πλεονεκτήματα της πρότασής μας, και το κυριότερο είναι, ότι οι Κορίνθοι είναι κοινοί, δικοί μας και δικοί σας εχθροί, και τούτο είναι η ασφαλέστερη εγγύηση της πίστης μας, που μπορούν να βλάψουν πολύ εκείνους που αποσκυρτούν από αυτούς. Επιπλέον, η συμμαχία που σας προσφέρεται, αντιπροσωπεύει ναυτική και όχι στρατιωτική δύναμη, και αν την αρνηθείτε, οι συνέπειες θα είναι επικίνδυνες, γιατί κύριο συμφέρον έχετε, να μην επιτρέπετε σε κανέναν, αν μπορείτε, να έχει στόλο. Αλλιώς, συμφέρον σας είναι, να έχετε φίλους όσους έχουν το ισχυρότερο ναυτικό. Τέλος, αν κανείς από σας αναγνωρίζει ότι τα όσα αναπτύξαμε είναι συμφέροντα, αλλά φοβάται ότι, αν το αποδεχτεί, θα καταπατήσει τις σπονδές, ας γνωρίζει ότι αυτό που φοβάται, θα του δώσει ισχύ και θα φοβήσει τους αντιπάλους του, ενώ αν εμπιστευτεί στις συνθήκες και δεν μας δεχτεί, τότε αυτό θα τον εξασθενήσει, και οι εχθροί του, που είναι κιόλας ισχυροί, θα τον φοβούνται λιγότερο. Ας ξέρει επίσης, ότι την στιγμή αυτή, συζητεί πολύ περισσότερο για τα συμφέροντα της Αθήνας, παρά για τα συμφέροντα της Κερκύρας, και ότι δεν θα υπερασπίσει με τον καλύτερο τρόπο τα συμφέροντα αυτά, όταν, έχοντας υπόψη τον επικείμενο πόλεμο,
που σχεδόν άρχισε, συγκεντρώνει την προσοχή του στην τωρινή μόνο στιγμή και διστάζει να προσετεριστεί μια πολιτεία που η φιλία της και η έχθρα της έχουν μεγίστη σημασία. Η Κέρκυρα βρίσκεται σε εξαιρετικά κατάλληλη θέση για την ακτοπλοεία προς την Ιταλία και τη Σικελία, ώστε να μπορεί και να εμποδίζει την αποστολή ναυτικού από τα μέρη εκείνα στην Πελοπόννησο και να βοηθεί την αποστολή στόλου από εδώ προς τα εκεί. Παρέχει πολλά άλλα πλεονεκτήματα. Για να συγκεφαλαιώσουμε με δύο λόγια τους γενικούς και τους ειδικούς λόγους, για τους οποίους δεν πρέπει να μας εγκαταλείψετε, τούτο σας λέμε μόνο, 3 υπάρχουν αξιόλογοι στόλοι στην Ελλάδα. Ο δικός σας, ο δικός μας και ο στόλος των Κορινθίων. Αν επιτρέψετε να μας υποτάξουν οι Κορίνθοι και να ενωθούν, έτσι, οι 2 από τους 3 στόλους, τότε θα έχετε να αντιμετωπίσετε κατά θάλασσα, Κερκυραίους και Πελοποννησίους, ενώ αν δεχτείτε την συμμαχία μας, τότε, επιπλέον του δικού σας ναυτικού, θα έχετε και το δικό μας για να τους πολεμήσετε. Αυτά περίπου είπαν οι Κερκυραίοι. Μετά από αυτούς μίλησαν οι Κορίνθοι, και είπαν περίπου τα ακόλουθα. Αφού οι Κερκυραίοι σας μίλησαν, όχι μόνο για να τους δεχτείτε στην συμμαχία σας, αλλά και για να σας πούν ότι τους αδικούμε και ότι τους κάνουμε πόλεμο δίχως λόγο, είναι ανάγκη και εμείς να μιλήσουμε επάνω στα 2 αυτά θέματα, προτού προχωρήσουμε, ώστε να καταλάβετε καλύτερα τι περιμένουμε από σας και να απορρίψετε το αίτημά τους, έχοντας πλήρη γνώση των πραγμάτων. Ισχυρίζονται ότι, από σύνεση δεν δέχτηκαν, έως τώρα, να συμμαχήσουν με κανέναν, όμως το κίνητρο της πολιτικής τους αυτής δεν ήταν η αρετή, αλλά η κακία, γιατί δεν ήθελαν να έχουν ούτε σύμμαχο ούτε μάρτυρα στις κακές τους πράξεις, ούτε να ντροπιάζονται, ζητώντας για τις ανομίες τους την βοήθεια άλλων. Άλλωστε, η πολιτεία της Κέρκυρας έχει γεωγραφική θέση τέτοια, ώστε να είναι ανεξάρτητη και να είναι η ίδια κριτής στις αδικίες που κάνει, αντί να σέβεται τις συνθήκες, και τούτο επειδή οι ίδιοι οι Κερκυραίοι σπάνια απομακρύνονται από το νησί τους, ενώ πολλοί ξένοι είναι αναγκασμένοι να αράζουν στο λιμάνι τους. Αν περιφρονούσαν τις συμμαχίες, δεν το έκαναν, όπως ισχυρίζονται, από ευπρέπεια για να μην γίνονται τάχα, ακούσει οι συνένοχοι στις αδικίες των άλλων, αλλά για να μπορούν, μόνοι τους, να κακουργούν. Να μπορούν, όταν έχουν υπεροχή, να μεταχειρίζονται την βία, να πλεονεκτούν, όταν μπορούν να ξεφύγουν από την προσοχή των άλλων. Και όταν επιτύχουν κάπου κάτι, δείχνουν όλοι τους την ανέσχυντία. Αν, όπως ισχυρίζονται, ήσαν άνθρωποι έντιμοι, τότε όσο λιγότερο ευπρόσβλητοι είναι, τόσο περισσότερο θα έπρεπε να φανερώσουν την αρετή τους και να δέχονται να εφαρμόζεται το δίκαιο. Αλλά ούτε προς εμάς, ούτε προς κανέναν άλλο, έχουν ακολουθήσει την πολιτική αυτή και, ενώ είναι άπικοί μας, διακόψαν από την αρχή κάθε δεσμό μαζί μας, και τώρα μας πολεμούν, λέγοντας ότι δεν τους στείλαμε στην απικία για να τους κακομεταχειριζόμαστε. Και εμείς όμως, λέμε πως δεν ιδρύσαμε την απικία τους για να μας περιφρονούν, αλλά για να είμαστε οι αρχηγοί τους και να μας σέβονται, κατά τα έθιμα. Οι άλλες μας απικίες, μας τιμούν, και οι απικοί μας, μας αγαπούν. Και είναι φανερό ότι, αφού οι περισσότεροι μας αγαπούν, αυτοί εδώ μας εχθρεύονται, χωρίς εύλογη αιτία. Ούτε θα είχαμε αναλάβει την ασυνήθιστη αυτή εκστρατεία, αν η αδικία την οποία μας κάνουν, δεν ήταν και αυτή τόσο βαριά. Αλλά και αν ακόμα εμείς είχαμε άδικο, σωστό θα ήταν αυτοί να δώσουν τόπο στην οργή μας, και τότε θα ήταν ντροπή μας να απαντήσουμε με την βία, στην μετριοπάθειά τους. Όμως η υπεροψία τους και τα πλούτη τους οδήγησαν στο να μας αδικήσουν πολλές φορές, και τώρα στην Επίδαμνο, που είναι δική μας απικία. Όσο κακό πάθαινε την αγνοούσαν, και όταν θελήσαμε εμείς να την βοηθήσουμε, την κυρίεψαν δια της βίας και την κρατούν. Ισχυρίζονται φυσικά, ότι ήσαν πρόθυμοι, προτού να ενεργήσουν, να υποβάλουν την διαφορά μας σε διατησία, αλλά μια τέτοια πρόταση δεν έχει αξία, αν γίνεται από εκείνον που την κάνει, έχοντας εξασφαλίσει θέση υπεροχής. Μια τέτοια πρόταση έχει αξία όταν υπάρχει ισότητα μεταξύ των δύο διαδίκων. Οι Κερκυραίοι όμως δεν πρότειναν διατησία, παρά μόνον όταν, αφού πολιόρκησαν την Επίδαμνο, βεβαιώθηκαν ότι δεν θα μείνουμε αδρανείς. Και σαν να μην έφτανε το κακό που έκαναν εκεί, έρχονται τώρα εδώ, ζητώντας, όχι τόσο την συμμαχία σας, όσο την συνεργασία σας στις αδικίες που κάνουν, ζητώντας να τους υποστηρίξετε, στην αντιδικία που έχουν μαζί μας. Αλλά έπρεπε να έρθουν να σας ζητήσουν να γίνουν σύμμαχοί σας,
όταν είχαν απόλυτη ασφάλεια, και όχι τώρα που μας έχουν αδικήσει και βρίσκονται σε κίνδυνο, τώρα που, χωρίς να έχετε ωφεληθεί κατά τίποτε από αυτούς, σας καλούν να τους βοηθήσετε, κινδυνεύοντας να θεωρηθείτε από μας εξίσου υπεύθυνοι για τα κακά που μας έκαναν. Αν σας είχαν ζητήσει από πριν να ενεργήσετε από κοινού, τότε και μόνο θα μπορούσαν να σας ζητήσουν να επομιστείτε από κοινού και τις συνέπειες. Αποδείχτηκε λοιπόν ότι εμείς έχουμε βάσιμα παράπονα, ενώ εκείνοι είναι βίαιοι και πλεονέκτες. Τώρα πρέπει να ακούσετε και τους λόγους για τους οποίους δεν μπορείτε, χωρίς να καταπατήσετε τις σπονδές, να τους δεχτείτε στην συμμαχία σας. Η συνθήκη ορίζει βέβαια ότι οποιαδήποτε πολιτεία δεν αναφέρεται μέσα στο κείμενο, είναι ελεύθερη να συνταχθεί με την μια ή την άλλη παράταξη, αλλά τούτο δεν μπορεί να εφαρμοστεί σε εκείνους που προσχωρούν στην μία παράταξη για να βλάψουν την άλλη, αλλά σε εκείνους οι οποίοι χωρίς να παραβιάζουν τις υποχρεώσεις τους θέλουν να εξασφαλιστούν, σε εκείνους οι οποίοι δεν θα κατόρθωναν να παρασύρουν από την ειρήνη στον πόλεμο τον φρόνιμο σύμμαχο που θα τους δεχτεί. Αυτό ακριβώς κινδυνεύετε να πάθετε εσείς, αν δεν πιστείτε στα λόγια μας, γιατί τότε δεν θα γίνετε μόνο δικοί τους προστάτες, αλλά και δικοί μας εχθροί. Αν πάρετε το μέρος τους, τότε αναγκαστικά τα μέτρα που θα πάρουμε εναντίον τους, θα σας περιλάβουν και εσάς. Αν θέλετε να είστε δίκαιοι, τότε θα πρέπει να μην πάρετε το μέρος κανενός, αλλιώς θα έπρεπε να ταχθείτε μαζί μας, αφού μαζί μας έχετε συνθήκη συμμαχίας, ενώ μαζί τους δεν είχατε ποτέ ούτε προσωρινή συνθήκη. Μην καθιερώστε τον κανόνα, ότι οι αποστάτες της μιας παράταξης μπορούν να είναι δεκτοί από την άλλη. Εμείς, όταν η Σάμος επαναστάτησε, και όταν οι άλλοι Πελοποννήσιοι διχάστηκαν επάνω στο θέμα, αν έπρεπε ή όχι να βοηθήσουν την επανάσταση, όχι μόνο δεν ψηφίσαμε εναντίον σας, αλλά και υποστηρίξαμε ότι η κάθε συμμαχία έχει το δικαίωμα να τιμωρεί εκείνοι τους επαναστάτες. Αν δεχτείτε στην συμμαχία σας και βοηθήστε ανθρώπους που αδικούν, τότε θα δείτε ότι δεν θα είναι λίγοι εκείνοι από τους συμμάχους σας που θα έρθουν προς εμάς και θα δημιουργήσετε έτσι έναν κανόνα που θα στραφεί πολύ περισσότερο εναντίον σας παρά εναντίον μας. Αυτά είναι τα νομικά επιχειρήματα που έχουμε απέναντί σας και σύμφωνα με τους θεσμούς που υπάρχουν μεταξύ των Ελλήνων, είναι αποφασιστικά. Αλλά μπορούμε και μια συμβουλή να σας δώσουμε και μια χάρη να επικαλεστούμε, την οποία πρέπει σήμερα να μας ανταποδώσετε, αφού δεν είμαστε ούτε εχθροί, ώστε να βλάπτουμε ο ένας τον άλλον, αλλά ούτε και φίλοι, ώστε να μη λογαριάζονται αυτά μεταξύ μας. Όταν κάποτε, πριν από τα Μυδικά, δεν είχατε αρκετά καράβια για τον πόλεμο σας, εναντίον των Αιγινητών, η Κόρινθος σας βοήθησε με 20 καράβια. Χάρη στην βοήθεια αυτή, και χάρη στο ότι, εξαιτίας μας οι Πελοποννήσιοι δεν βοήθησαν τους Αμίους, μπορέσατε να νικήσετε τους Αιγινήτες, και να τιμωρήσετε τους Αμίους. Και τα δύο αυτά έγιναν σε περιστάσεις, που οι άνθρωποι αδιαφορούν για καθετί άλλο, και σκέπτονται μόνο το πώς να νικήσουν τον εχθρό τους, και θεωρούν φίλο εκείνον που τους βοηθεί, κι ας ήταν πριν εχθρός τους, και εχθρό τους εκείνον που εμποδίζει τα σχέδια τους, κι ας ήταν πριν φίλος τους, και τούτο επειδή, ακόμα και τα ατομικά τους συμφέροντα, θυσιάζουν για να νικήσουν. Θυμηθείτε τα όλα αυτά, και οι νεότεροι ας τα μάθουν από τους γεροντότερους, και πάρετε την απόφαση ότι είναι σωστό, να μας ανταποδώσετε τις υπηρεσίες αυτές. Μην νομίζετε ότι τα όσα είπαμε, είναι ίσως σωστά επιχειρήματα, αλλά ότι σε περίπτωση πολέμου, τα συμφέροντά σας είναι άλλα. Και τούτο επειδή, όσο λιγότερο κανείς αδικεί, τόσο καλύτερα προστατεύει τα συμφέροντά του. Όσο για την προοπτική του πολέμου, με τον οποίο σας φοβερίζουν οι Κερκυραίοι, για να σας παρασύρουν σε άνομες πράξεις, είναι αβέβαιο το αν ποτέ θα γίνει, και δεν πρέπει, επηρεασμένοι από αυτήν την σκέψη, να προκαλέσετε την άμεση, και όχι πια μελλοντική εχθρότητα της Κορίνθου. Θα ήταν πιο σωστό, μάλιστα, να διαλύσετε την δυσπιστία που υπάρχει μεταξύ μας, εξαιτίας των μεγάρων, γιατί η πρόσφατη αφορμή ευγνωμοσύνης, αν έρθει την κατάλληλη στιγμή, μπορεί, κι ας είναι μικρή, να σβήσει παλαιότερες έχθρες. Μην παρασυρθείτε από την σκέψη, ότι θα αποκτήσετε σύμμαχο με ισχυρό ναυτικό. Μεγαλύτερη δύναμη έχει εκείνος που δεν αδικεί τους ομοίους του, παρά εκείνος που παρασύρεται από την ελκυστική ευκαιρία της στιγμής, αλλά εκθέτει τον εαυτό του σε μεγάλο κίνδυνο. Η θέση στην οποία βρισκόμαστε σήμερα, είναι ακριβώς η περίπτωση, για την οποία είχαμε μιλήσει στο Συμβούλιο της Σπάρτης,
όταν είχαμε δηλώσει ότι η κάθε συμμαχία πρέπει να τιμωρεί μόνη της τα μέλη της και έχουμε σήμερα την δίκαιη απέτηση να επιτύχουμε το ίδιο από σας. Σεις, που ωφεληθήκατε από την δική μας ψήφο, δεν πρέπει να μας βλάψετε με την δική σας. Ανταποδώστε μας την εξυπηρέτηση, ξέροντας ότι η σημερινή στιγμή είναι από εκείνες όπου αυτός που βοηθεί γίνεται καλύτερος φίλος, ενώ εκείνος που βλάπτει γίνεται ο χειρότερος εχθρός. Όσο για τους Κερκυραίους, αυτούς εδώ, μην δεχθείτε ούτε να συμμαχίστε μαζί τους εναντίον μας, ούτε να τους βοηθήσετε στις εναντίον μας ανομίες τους. Έτσι, θα ενεργήσετε και κατά τον σωστό τρόπο και κατά το πραγματικό σας συμφέρον. Αυτά περίπου είπαν οι Κορίνθιοι. Οι Αθηναίοι, αφού άκουσαν και τις δύο αντιπροσωπείες, συγκάλεσαν 2 φορές εκκλησία του Δήμου. Στην πρώτη, διαγράφηκε η τάση να δεχτούν τα επιχειρήματα των Κορινθίων, αλλά στην δεύτερη άλλαξαν γνώμη. Δεν έκαναν όμως πραγματική συμμαχία με τους Κερκυραίους, πράγμα που θα σήμαινε ότι θα είχαν κοινούς εχθρούς και κοινούς φίλους, γιατί τότε, αν οι Κερκυραίοι ζητούσαν την βοήθειά τους σε εκστρατεία εναντίον της Κορίνθου, τούτο θα σήμαινε το τέλος της 30χρονης συνθήκης ειρήνης με τους Πελοποννησίους, αλλά έκαναν αμυντική συμμαχία, για αμοιβαία βοήθεια, σε περίπτωση επίθεσης εναντίον της Κέρκυρας ή της Αθήνας, και των συμμάχων της. Πήραν την απόφαση αυτή, γιατί είχαν την πεποίθηση ότι ο πόλεμος με τους Πελοποννησίους ήταν αναπόφευκτος, και δεν ήθελαν να εγκαταλείψουν την Κέρκυρα, που είχε τόσο σημαντική ναυτική δύναμη, στο έλεος της Κορίνθου, αλλά επιζητούσαν να προκαλέσουν, όσο το δυνατόν περισσότερες συγκρούσεις μεταξύ τους, ώστε, αν ποτέ αναγκαστούν να πολεμήσουν με την Κόρινθο και τις άλλες ναυτικές πολιτείες, να τις βρουν εξασθενημένες. Έβλεπαν επίσης ότι η Κέρκυρα είναι σε εξαιρετικά κατάλληλη θέση για την ακτοπλοεία προς την Ιταλία και την Σικελία. Αυτές οι σκέψεις οδήγησαν τους Αθηναίους στην απόφαση. Αρχηγοί τους ήσαν, όλα και δαιμόνιος του Κίμωνος, ο Διότιμος του Στρομβίχου και ο Πρωτέας του Επικλέους. Είχαν ρητές διαταγές να μην επιτεθούν εναντίον των Κορίνθιων, παρά μόνο αν προσπαθήσουν να χτυπήσουν την Κέρκυρα, με σκοπό να κάνουν απόβαση εκεί ή σε κανένα άλλο συμμαχικό μέρος. Στην περίπτωση αυτή, θα έπρεπε να τους εμποδίσουν με όλα τα μέσα. Έδωσαν τις οδηγίες αυτές, ώστε να μην παραβιάσουν τις 30χρονες ποντδές. Ενώ τα 10 καράβια έφτασαν στην Κέρκυρα, οι Κορίνθοι, αφού τελείωσαν τις προετοιμασίες τους, ξεκίνησαν εναντίον του νησιού, με στόλο 150 καράβια. Τον αποτελούσαν 10 καράβια από την Ηλία, 12 από τα Μέγαρα, 10 από την Λευκάδα, 27 εμβρακιώτικα, 1 από το Ανακτόριο, και 90 κορινθιακά. Οι μοίρες είχαν χωριστό η καθεμιά τους αρχηγό. Αρχηγός της κορινθιακής μοίρας ήταν ο Ξενοκλίδης του Ευθυκλέους, με 4 άλλους. Όταν, μετά από την Λευκάδα, έφτασαν στην απέναντι της Κέρκυρας ηπειρωτική ακτή, άραξαν στο χειμέριο της Θεσπρωτείας. Υπάρχει εκεί λιμάνι, και λίγο πιο μέσα, στο εσωτερικό, στην ελαιάτιδα της Θεσπρωτείας, η Εφήρη. Κοντά εκεί, χύνεται στη θάλασσα η λίμνη Αχερουσία, που πήρε το όνομά της από τον ποταμό Αχέροντα, που διασχίζει την Θεσπρωτεία και χύνεται στην λίμνη. Άλλος ποταμός, ο Θίαμης, χωρίζει την Θεσπρωτεία από την Κεστρίνη. Ανάμεσα στους δύο ποταμούς, υψώνεται το ακροτήριο Χιμέριο. Στο σημείο εκείνο της ηπειρωτικής ακτής άραξαν οι Κορίνθοι, και εγκατέστησαν το στρατόπεδό τους. Όταν οι Κερκυραίοι πληροφορήθηκαν ότι ο εχθρικός στόλος πλησιάζει, επάντρωσαν 110 καράβια, με αρχηγούς τον Μικιάδη, τον Εσημίδη και τον Ευρύβατο, και οργάνωσαν στρατόπεδο σε ένα από τα νησιά που λέγονται Σίβοτα. Εκεί βρίσκονταν τα 10 αθηναϊκά πολεμικά. Το πεζικό τους ήταν στο ακροτήριο Λευκήμη, μαζί με 1000 Ζακυνθινούς οπλίτες, που είχαν πάει να τους βοηθήσουν. Αλλά στην ηπειρωτική ακτή, είχαν μαζευτεί πολλοί βάρβαροι, για να βοηθήσουν τους Κορίνθιους, γιατί από πάντα οι κάτοικοι της περιοχής ήσαν φίλοι τους. Όταν οι Κορίνθοι συμπλήρωσαν τις προετοιμασίες τους, παίρνοντας τρόφιμα για 3 μέρες, ανοίχτηκαν νύχτα από το Χιμέριο, με σκοπό να αναυμαχήσουν. Κατά τα ξημερώματα, ενώ ταξίδευαν, είδαν τον κερκυραϊκό στόλο στα νυχτά να πλέει κατά απάνω τους. Μόλις οι στόλοι αντικρίστηκαν, αντιπαρατάχτηκαν για μάχη. Τα αττικά πολεμικά μπήκαν στο δεξί των Κερκυραίων,
που χώρισαν το δικό τους στόλο σε 3 μοίρες, με αρχηγό η καθεμιά από έναν από τους 3 στρατηγούς τους. Στην παράταξη των Κορινθίων, τα καράβια των Μεγάρων και της Αμβρακίας μπήκαν στο δεξί, στη μέση μπήκαν οι άλλοι σύμμαχοι, και στα αριστερά παρατάχθηκαν οι Κορίνθοι, με τα ταχύτερα καράβια τους, απέναντι στους Αθηναίους και στο δεξί των Κερκυραίων. Όταν υψώθηκε και από τις 2 μεριές το σήμα της μάχης, άρχισε η σύγκρουση. Είχαν και οι δύο στα καταστρώματα των καραβιών πολλούς οπλίτες, τοξότες και ακοντιστές, γιατί μη έχοντας πείρα, χρησιμοποιούσαν την παλιά τακτική. Η ναυμαχία ήταν σκληρή, όχι τόσο εξαιτίας της ναυτικής τέχνης των αντιπάλων, όσο γιατί η συμπλοκή πήρε όψη πεζομαχίας, επειδή, όταν 2 καράβια συμπλέκονταν, ήταν δύσκολο να χωρίσουν, και εξαιτίας του συνοστισμού των καραβιών, και από το πλήθος των οπλιτών, πάνω στους οποίους βασίζονταν, κυρίως, οι αντίπαλοι. Οι οπλίτες πολεμούσαν γενναία, από τα καταστρώματα των καραβιών, που ήσαν ακίνητα. Δεν προσπάθησε κανένας από τους 2 αντιπάλους να διασπάσει την εχθρική παράταξη, αλλά πολεμούσαν περισσότερο με πείσμα και θάρρος, παρά με τέχνη. Επικρατούσε μεγάλη ταραχή και πολλή σύγχυση παντού, και μέσα σε όλα αυτά, τα αθηναϊκά καράβια έτρεχαν να υποστηρίξουν τους Κερκυραίους, σε όποιο σημείο τους πίεζε ο εχθρός, αλλά και φοβίζοντας μόνο τους αντιπάλους, και χωρίς να αρχίζουν μάχη, για να μην παραβούν τις οδηγίες που είχαν. Η δεξιά πτέρυγα των Κορινθίων υπόφερε περισσότερο. Οι Κερκυραίοι, με 20 καράβια, τους κατατρόπωσαν, και κυνήγησαν τα διασπαρμένα καράβια έως την ακτή, αποβιβάστηκαν στο στρατόπεδο, έβαλαν φωτιά στις έρημες σκηνές, και άρπαξαν ό,τι υπήρχε. Στο σημείο εκείνο λοιπόν, οι Κορίνθοι και οι σύμμαχοί τους νικήθηκαν, και οι Κερκυραίοι είχαν την υπεροχή. Αλλά στην αριστερή πτέρυγα, όπου πολεμούσαν οι ίδιοι οι Κορίνθοι, κατατρόπωσαν τους αντιπάλους τους, και τούτο επειδή οι Κερκυραίοι, έχοντας από την αρχή λιγότερα καράβια, εξασθένησαν ακόμα περισσότερο την παράταξή τους, αποσπώντας τα 20 καράβια τους για την καταδίωξη. Οι Αθηναίοι, βλέποντας τους Κερκυραίους να πιέζονται, άρχισαν να τους βοηθούν πιο αποφασιστικά, ενώ στην αρχή απόφευγαν να χτυπήσουν με το έμβολο. Αλλά όταν φάνηκε καθαρά ότι οι Κερκυραίοι είχαν νικηθεί και οι Κορίνθοι άρχισαν την καταδίωξη, τότε ο καθένας ρίχτηκε στον αγώνα, και δεν γινόταν πια καμιά διάκριση, με αναπόφευκτη συνέπεια Κορίνθοι και Αθηναίοι να πολεμήσουν μεταξύ τους. Με την κατατρόπωση των Κερκυραίων, οι Κορίνθοι δεν σταμάτησαν για να ρημουλκίσουν, όσα από τα εχθρικά καράβια ήσαν μισοβυθισμένα, αλλά έστρεψαν την προσοχή τους στους ναυαγούς, και, πλέοντας εδώ και εκεί, τους σκότωναν, αντί να τους εχμαλωτίζουν. Μη ξέροντας ότι στη δεξιά πτέρυγα είχαν νικηθεί, σκότωναν και τους δικούς τους συμμάχους ναυαγούς, που δεν τους αναγνώριζαν. Οι 2 στόλοι ήσαν πολυάριθμοι, και κάλυπταν μεγάλη θαλάσσια έκταση. Έτσι, όταν άρχισε η ναυμαχία, ήταν δύσκολο να διακρίνει κανείς ποιος νικούσε και ποιος έχανε. Από όλες τις προηγούμενες μεταξύ των Ελλήνων ναυμαχίες, αυτή ήταν η μεγαλύτερη σε αριθμό καραβιών. Οι Κορίνθοι καταδίωξαν τους Κερκυραίους ως την στεριά, και ύστερα ασχολήθηκαν με τα ναυάγια τους και τους νεκρούς τους. Μπόρεσαν να μαζέψουν τα περισσότερα, και τα μετέφεραν στα Σύβωτα, όπου είχε συγκεντρωθεί ο στρατός των βαρβάρων, για να τους βοηθήσει. Τα Σύβωτα αυτά είναι ένα έρημο λιμάνι της Θεσπρωτείας. Μετά από όλα αυτά, ανασυντάχθηκαν και ξεκίνησαν πάλι εναντίον των Κερκυραίων, που κι αυτοί ξεκίνησαν με όσα καράβια τους έμεναν, και με τα αθηναϊκά εναντίον των Κορινθίων. Φοβόνταν μην τους κάνουν απόβαση στο νησί τους. Είχε κιόλας προχωρήσει η μέρα, και είχαν ηχήσει οι πεάνες για επίθεση, όταν άξαφνα, οι Κορίνθοι άρχισαν να υποχωρούν. Είχαν δει 20 αθηναϊκά καράβια που πλησίαζαν. Τα είχαν στείλει οι Αθηναίοι να ενισχύσουν τα πρώτα 10, από φόβο μη, όπως και έγινε, νικηθούν οι Κερκυραίοι, και δεν είναι αρκετά τα 10 αθηναϊκά καράβια για να τους προστατέψουν. Αυτά λοιπόν τα 20 καράβια, είδαν οι Κορίνθιοι. Υποψιάστηκαν πως ήσαν αθηναϊκά, και νόμισαν πως ήσαν περισσότερα από όσα μπορούσαν να δουν, και υποχώρησαν. Οι Κερκυραίοι δεν έβλεπαν τα καράβια αυτά, γιατί δεν ήσαν ορατά από εκεί που έρχονταν, και απορούσαν με την υποχώρηση των Κορινθίων, έως τη στιγμή που μερικοί είδαν τα καράβια, και τους το είπαν. Τότε υποχώρησαν οι Κερκυραίοι, γιατί είχε αρχίσει να σκοτεινιάζει, και οι Κορίνθιοι διάλυσαν την παράταξη τους και έφυγαν.
χωρίστηκαν έτσι οι αντίπαλοι, και τελείωσε η ναυμαχία όταν πια νύχτωνε. Οι Κερκυραίοι είχαν το στρατόπεδό τους στο ακρωτήριο Λευκήμη, και εκεί έφτασαν, λίγη ώρα αφότου είχαν φανεί, πλέοντας ανάμεσα στα ναυάγια και στους νεκρούς, τα 20 αθηναϊκά καράβια. Αρχηγοί τους ήσαν ο Γλαύκον του Λεάγρου και ο Ανδροκίδης του Λεωγόρου. Είχε πέσει η νύχτα, και οι Κερκυραίοι φοβήθηκαν μήπως είναι εχθρικά, αλλά ύστερα τα αναγνώρισαν και τα καράβια άραξαν. Την επόμενη, τα 30 αθηναϊκά καράβια, και όσα κερκυραϊκά μπορούσαν να ταξιδέψουν, ξεκίνησαν για τα Σύβωτα, όπου είχαν στρατοπεδεύσει οι Κορίνθοι, για να δουν αν είχαν σκοπό να δώσουν μάχη. Οι Κορίνθοι όμως, κατέβασαν τα καράβια τους στη θάλασσα, τα έβαλαν σε παράταξη στα νυχτά, αλλά έμειναν ακίνητοι, μη έχοντας κανένα σκοπό να πολεμήσουν, αν δεν ήσαν αναγκασμένοι. Έβλεπαν ότι είχαν φτάσει αθηναϊκά καράβια ανέπαφα, και ότι είχαν ήδη να αντιμετωπίσουν δύσκολη κατάσταση, γιατί έπρεπε να φρουρούν τους αιχμαλώτους που είχαν τα καράβια τους, και δεν είχαν τα μέσα να επισκευάσουν τα πολεμικά, σε εκείνη την έρημη περιοχή. Αντίθετα, εκείνο που συλλογίζονταν, ήταν πώς να βρουν τρόπο να επιστρέψουν στην Κόρινθο, γιατί φοβόνταν, μήπως οι Αθηναίοι θεωρήσουν ότι είχαν καταπατηθεί οι σπονδές, αφού είχε γίνει μάχη μεταξύ τους, και τους εμπόδισαν να φύγουν. Αποφάσισαν να στείλουν στους Αθηναίους μερικούς άνδρες με ένα βαρκάκι, αλλά χωρίς κηρύκιο, για να εξακριβώσουν τις προθέσεις τους. Τους έστειλαν για να τους διαμηνήσουν τα ακόλουθα περίπου: «Κάνετε άδικη πράξη, Αθηναίοι, αρχίζοντας τον πόλεμο και παραβιάζοντας τις συνθήκες. Επεμβαίνετε με τα όπλα εναντίον μας, την στιγμή που εμείς προσπαθούμε να τιμωρήσουμε τους εχθρούς μας. Εάν έχετε σκοπό να μας εμποδίσετε να προχωρήσουμε εναντίον της Κέρκυρας, ή να πάμε οπουδήποτε αλλού θέλουμε, και να καταπατήσετε έτσι τις σπονδές, τότε αρχίστε αμέσως, πιάστε μας εμάς πρώτους, και μεταχειριστείτε μας σαν εχθρούς». Αυτά περίπου είπαν οι Κορίνθοι, και όσοι Κερκυραίοι έτυχε να τους ακούσουν, φώναξαν αμέσως: «Πιάστε τους και σκοτώστε τους». Αλλά οι Αθηναίοι τους αποκρίθηκαν με τον εξής περίπου τρόπο: «Ούτε αρχίζομαι πόλεμο, Πελοποννήσιοι, ούτε παραβιάζομαι τις σπονδές, αλλά ήρθαμε να βοηθήσουμε τους συμμάχους μας, Κερκυραίους. Αν θέλετε, λοιπόν, να πάτε αλλού, δεν θα σας εμποδίσουμε, αλλά αν προχωρήσετε εναντίον της Κέρκυρας, ή αν πάτε σε καμιά περιοχή που της ανήκει, τότε θα σας εμποδίσουμε με όλη μας τη δύναμη». Μετά την απόκριση αυτή των Αθηναίων, οι Κορίνθοι άρχισαν να ετοιμάζονται για την επιστροφή, και έστησαν τρόπαιο στα ηπειρωτικά Σύβωτα. Οι Κερκυραίοι μάζεψαν τους νεκρούς και τα ναυάγια, τα οποία είχαν εκβράσει στις ακτές τους, το κύμα και ο άνεμος που είχε σηκωθεί τη νύχτα, και τα είχε σκορπίσει παντού, και έστησαν και αυτοί, σαν νικητές, τρόπαιο στο νησί Σύβωτα. Οι δύο αντίπαλοι διεκδικούσαν τη νίκη, με διαφορετική ο καθένας αντίληψη. Οι Κορίνθοι είχαν επικρατήσει σε όλη τη διάρκεια της ναυμαχίας, έως τη νύχτα, και τούτο τους είχε επιτρέψει να μαζέψουν τα περισσότερα από τα ναυάγια και τους νεκρούς τους. Είχαν πιάσει περισσότερους από 1.000 αιχμαλώτους, και είχαν βυθίσει περί τα 70 καράβια. Γι' αυτό έστησαν τρόπαιο. Οι Κερκυραίοι είχαν καταστρέψει 30 τουλάχιστον καράβια, και, από την στιγμή που είχαν φτάσει οι Αθηναίοι, είχαν μαζέψει τους νεκρούς και τα ναυάγια τους. Εκτός από αυτό, την προηγούμενη, οι Κορίνθοι είχαν υποχωρήσει, όταν είχαν δει τα αθηναϊκά καράβια. Και αφότου είχαν φτάσει οι Αθηναίοι, οι Κορίνθοι δεν είχαν τολμήσει να βγουν από το λιμάνι τους, στα Σύβωτα. Γι' αυτό και έστησαν οι Κερκυραίοι τρόπαιο. Έτσι, και οι δύο αντίπαλοι διεκδικούσαν την νίκη. Οι Κορίνθοι, καθώς επέστρεφαν, κυρίεψαν με δόλο το ανακτόριο, που βρίσκεται στο στόμιο του Αμβρακικού κόλπου, κοινή απικία της Κορίνθου και της Κέρκυρας, εγκατέστησαν Κορίνθιους απίκους, και γύρισαν στην Κόρινθο, όπου πούλησαν 800 Κερκυραίους, που ήσαν δούλοι, και φυλάκισαν 250, τους οποίους φρόντιζαν πολύ, με την ελπίδα ότι, όταν θα επέστρεφαν στην Κέρκυρα, θα μπορούσαν να μεταστρέψουν την πολιτική της, υπέρ της Κορίνθου. Και τούτο επειδή, τύχαινε οι περισσότεροι από τους αιχμαλώτους αυτούς, να είναι από τα πρώτα ονόματα της Κέρκυρας. Έτσι λοιπόν, έληξε ο πόλεμος με τους Κορινθίους, σώθηκε η Κέρκυρα, και η αθηναϊκή μοίρα έφυγε από το νησί. Τούτο ήταν η πρώτη αφορμή πολέμου, των Κορινθίων εναντίον των Αθηναίων. Παρά τις σπονδές, είχαν ναυμαχήσει εναντίον τους, στο πλευρό των Κερκυραίων.